Μάθημα 1. Αγαπημένα αξιοθέατα. Θα το έχω υπόψη μου. Ποια ήταν τα αγαπημένα σας αξιοθέατα? Μου άρεσε πολύ η επίσκεψη στα ιστορικά ορόσημα. Ήταν συναρπαστική. Αυτό ακούγεται καταπληκτικό. Οι ιστορικές τοποθεσίες λένε συχνά τόσο πλούσιες ιστορίες. Ναι, και μου άρεσε να εξερευνώ την τοπική κουλτούρα μέσα από αυτά τα μέρη. Εκτιμώ πως η περιήγηση στα αξιοθέατα μπορεί να διευρύνει τις προοπτικές μας. Απολύτως. Κάθε μέρος έχει τη δική του μοναδική γοητεία και ιστορία. Ας δημιουργήσουμε μια λίστα με σημεία που πρέπει να επισκεφτούμε για το επόμενο ταξίδι μας. Φοβερή ιδέα. Είμαι ενθουσιασμένος που ανακαλύπτουμε νέα μέρη μαζί. Ανυπομονώ να δημιουργήσω περισσότερες αξέχαστες αναμνήσεις στις περιπέτειές μας. Μάθημα 2. Μεγέθη κουτιών. Έρχονται σε διάφορα μεγέθη. Το μεγαλύτερο κουτί μας μπορεί να χωρέσει και φορητό υπολογιστή. Αυτό είναι εντυπωσιακό. Είναι πραγματικά χρήσιμο για την ασφαλή μεταφορά ηλεκτρονικών. Απολύτως. Η ύπαρξη διαφορετικών μεγεθών επιτρέπει την ευελιξία στη συσκευασία. Ναι, διευκολύνει την οργάνωση αντικειμένων για ταξίδια ή αποθήκευση. Μου αρέσει πόσο πρακτικά μπορούν να είναι αυτά τα κουτιά τόσο για προσωπική όσο και για επαγγελματική χρήση. Οριστικά. Είναι απαραίτητα για να διατηρείτε τα πάντα ασφαλή και τακτοποιημένα. Ας εξερευνήσουμε περισσότερες επιλογές για να δούμε τι άλλο είναι διαθέσιμο. Καλή ιδέα. Είμαι σίγουρος ότι μπορούμε να βρούμε κουτιά που ταιριάζουν σε όλες τις ανάγκες μας. Ανυπομονώ να βρω τις τέλειες λύσεις για την αποθήκευσή μας. Μάθημα 3. Γαμήλια χαρά. Κατά τη διάρκεια του γάμου, καθώς ο οργανίστας παίζει χαρούμενη μουσική, κάποιοι από τους ανθρώπους στην εκκλησία έκλαιγαν, αλλά όχι επειδή ήταν λυπημένοι. Αυτό είναι συγκινητικό. Οι γάμοι μπορούν να προκαλέσουν τόσο έντονα συναισθήματα. Απολύτως. Είναι μια όμορφη στιγμή γεμάτη χαρά και αγάπη. Ναι, τα δάκρυα ευτυχίας είναι πολύ συνηθισμένα σε τέτοιες γιορτές. Μου αρέσει το πως οι γάμοι φέρνουν κοντά τους ανθρώπους για να γιορτάσουν την αγάπη. Κι εγώ. Είναι μια υπενθύμηση της σημασίας των σχέσεων. Ας φροντίσουμε να αγαπάμε αυτές τις στιγμές όταν παρευρεθούμε σε γάμους. Ναι, η καταγραφή των συναισθημάτων στις φωτογραφίες είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να θυμάστε. Ανυπομονώ να γιορτάσω την αγάπη και την ευτυχία στον επόμενο γάμο. Μάθημα 4. Η πρόκληση του Ford. Πίσω από αυτή την ιστορία κρύβεται η πίεση στη Ford να παράγει ένα μικρό αυτοκίνητο για να ανταγωνιστεί τα εισαγόμενα οχήματα. Αυτό είναι ενδιαφέρον. Η αυτοκινητοβιομηχανία πάντα αντιμετώπιζε σκληρό ανταγωνισμό. Ναι, το Pinto ήταν μια σημαντική απάντηση σε αυτές τις απαιτήσεις της αγοράς. Είναι συναρπαστικό πως οι εταιρείες προσαρμόζονται στις μεταβαλλόμενες προτιμήσεις των καταναλωτών. Απολύτως. Η καινοτομία είναι το κλειδί για να παραμείνετε σχετικοί σε μια τόσο δυναμική αγορά. Αναρωτιέμαι πως έγινε δεκτό το Pinto από το κοινό εκείνη την εποχή. Θα ήταν ενδιαφέρον να εξερευνήσετε τόσο τις επιτυχίες όσο και τις προκλήσεις του. Ναι, η κατανόηση του αντικτύπου του θα μπορούσε να προσφέρει πολύτιμα μαθήματα για τη σημερινή αγορά. Ας βουτήξουμε βαθύτερα σε αυτό το θέμα. Είναι ένα κρίσιμο μέρος της ιστορίας του αυτοκινήτου. Μάθημα 5. True to size. Αυτό ακούγεται τέλειο. Τι γίνεται με το μέγεθος? Λειτουργούν πιστά στο μέγεθος? Ναι, έχω ακούσει ότι ταιριάζουν σωστά, κάτι που είναι εξαιρετικό για online αγορές.
Αυτό είναι μια ανακούφιση. Είναι πάντα δύσκολο να αγοράσεις ρούχα χωρίς να τα δοκιμάσεις πρώτα. Απολύτως. Το να αποκτήσετε τη σωστή εφαρμογή μπορεί να κάνει τη διαφορά στο πόσο άνετα νιώθετε. Εκτιμώ πάντα τις μάρκες που παρέχουν ακριβείς πληροφορίες μεγέθους. Και εγώ. Εξοικονομεί πολύ χρόνο και την ταλαιπωρία των επιστροφών. Ας ελέγξουμε το διάγραμμα μεγεθόντος προτού λάβουμε οποιασδήποτε αποφάσεις. Φοβερή ιδέα. Θα μας βοηθήσει να διασφαλίσουμε ότι επιλέγουμε τις καλύτερες επιλογές. Είμαι ενθουσιασμένος που βλέπω τι στυλ μπορούμε να βρούμε στα μεγέθη μας. Μάθημα 6. Περιορισμοί πτήσεων. Είναι σημαντικό να θυμάστε ποια αντικείμενα απαγορεύονται στις πτήσεις. Ναι, σίγουρα δεν επιτρέπονται αιχμηρά αντικείμενα, πυροβόλα όπλα και εκρηκτικά. Θεωρώ ότι είναι σημαντικό να ενημερώνομαι για αυτούς τους κανονισμούς πριν ταξιδέψω. Απολύτως. Βοηθά να διασφαλιστεί ότι όλοι παραμένουν ασφαλείς κατά τη διάρκεια της πτήσης. Εκτιμώ πόσο οι διεξοδικοί έλεγχοι ασφαλείας συμβάλλουν στη διατήρηση των προτύπων ασφαλείας. Ναι, και η γνώση των κανόνων μπορεί να κάνει τη διαδικασία επιβίβασης πιο ομαλή. Ας ελέγξουμε ξανά τις αποσκευές μας πριν κατευθυνθούμε στο αεροδρόμιο. Καλό σχέδιο. Θα μας σώσει από τυχόν εκπλήξεις της τελευταίας στιγμής. Ανυπομονώ για το ταξίδι μας και θα φροντίσω να ακολουθήσουμε όλες τις οδηγίες. Μάθημα 7. Παρακολούθηση δαπανών. Με όλα τα έξοδα τώρα, καταλαβαίνω τη σημασία του προϋπολογισμού. Ακριβώς. Παρακολουθήσατε τις δαπάνες σας κατά τη διάρκεια του ταξιδιού. Ναι, προσπάθησα να σημειώσω κάθε έξοδο για να δω που πήγαν τα χρήματά μας. Αυτή είναι μια έξυπνη προσέγγιση. Βοηθά στον εντοπισμό περιοχών όπου μπορούμε να εξοικονομήσουμε. Απολύτως. Συνειδητοποίησα ότι ξοδέψαμε αρκετά για φαγητό έξω. Το ίδιο και εδώ. Το μαγείρεμα στο σπίτι θα μπορούσε να μας σώσει πολλά μακροπρόθεσμα. Θα φροντίσω να παρακολουθώ πιο προσεκτικά τον προϋπολογισμό μας την επόμενη φορά. Φοβερή ιδέα. Ο προγραμματισμός εκ των προτέρων μπορεί να κάνει τα ταξίδια μας πιο ευχάριστα. Ανυπομονώ να ταξιδέψω πιο έξυπνα στο μέλλον. Μάθημα 8. Εργατικοί αγώνες. Η πίεση που άσκησαν οι συνδικαλιστές σε περισσότερο από έναν αιώνα αγώνα έχει διαμορφώσει σήμερα τα εργασιακά δικαιώματα. Ναι, είναι συναρπαστικό να βλέπουμε πόσο μακριά έχουμε φτάσει όσον αφορά τα δικαιώματα των εργαζομένων. Η έκταση αυτής της νομοθεσίας αντικατοπτρίζει το συνεχιζόμενο αγώνα για δίκαιη μεταχείριση. Απολύτως. Δείχνει τη δύναμη των συλλογικών διαπραγματεύσεων και της αλληλεγγύης. Πιστεύω ότι η κατανόηση αυτής της ιστορίας είναι απαραίτητη για την εκτίμηση των σημερινών δικαιωμάτων μας. Συμφωνώ. Είναι σημαντικό να αναγνωρίσουμε αυτούς που αγωνίστηκαν για αυτές τις ελευθερίες. Ας διερευνήσουμε περισσότερα για το πώς αυτά τα κινήματα έχουν επηρεάσει τη σύγχρονη εργατική νομοθεσία. Αυτό ακούγεται σαν μια υπέροχη ιδέα. Μπορούμε να μάθουμε πολλά από το παρελθόν. Είμαι ενθουσιασμένος που εμβαθύνω σε αυτό το σημαντικό θέμα. Μάθημα 9. Ασφάλεια εξοπλισμού σιδερώματος. Απλά μια υπενθύμηση να είστε προσεκτικοί κατά τη λειτουργία του εξοπλισμού σιδερώματος. Ναι, η ασφάλεια είναι το κλειδί όταν χρησιμοποιείτε οτιδήποτε παράγει θερμότητα. Φροντίζω πάντα να ελέγχω πρώτα το καλώδιο και τις ρυθμίσεις θερμοκρασίας. Αυτή είναι μια έξυπνη πρακτική. Βοηθά στην πρόληψη ατυχημάτων. Νομίζω ότι το να φοράς κατάλληλα ρούχα είναι επίσης σημαντικό κατά το σιδέρωμα.
Απολύτως. Τα φαδιά ρούχα μπορεί να αποτελούν κίνδυνο κοντά σε ζεστές επιφάνειες. Ας θυμόμαστε πάντα να κρατάμε την περιοχή καθαρή ενώ σιδερώνουμε. Καλό σημείο. Είναι απαραίτητο να αποφύγετε τυχόν περισπασμούς κατά τη διάρκεια της διαδικασίας. Μαζί, μπορούμε να δημιουργήσουμε μια ασφαλή και αποτελεσματική ρουτίνα σιδερώματος. Μάθημα 10. Έρευνα τοπικών εθήμων. Η ασφάλεια είναι σημαντική και για τους δυο μας, ειδικά όταν ταξιδεύουμε. Συμφωνώ απόλυτα. Θα πρέπει να ερευνήσουμε τα τοπικά έθιμα πριν πάμε. Η κατανόηση των πολιτιστικών κανόνων μπορεί να μας βοηθήσει να αποφύγουμε παρεξηγήσεις. Ναι, είναι σεβαστό να ξέρεις πώς να συμπεριφέρεσαι σε διαφορετικά περιβάλλοντα. Νομίζω ότι ενισχύει επίσης την ταξιδιωτική μας εμπειρία συνδέοντάς μας με τους ντόπιους. Απολύτως. Η αγκαλιά των τοπικών παραδόσεων μπορεί να είναι πραγματικά εμπλουτιστική. Ας συντάξουμε μια λίστα με πράγματα που πρέπει να μάθουμε για τα μέρη που θα επισκεφτούμε. Φοβερή ιδέα. Θα κάνει την περιπέτειά μας πιο ουσιαστική. Είμαι ενθουσιασμένος που θα εξερευνήσουμε νέους πολιτισμούς μαζί. Μάθημα 11. Παρακολουθώντας τις τάσεις. Ναι, τους παρακολουθώ. Τι σου τράβηξε την προσοχή? Παρατήρησα τα νέα προϊόντα που κυκλοφόρησαν πρόσφατα. Φαίνονται πολλά υποσχόμενα. Αυτό είναι ενδιαφέρον. Είναι πάντα συναρπαστικό να βλέπεις τη καινοτομία σε δράση. Απολύτως. Μου αρέσει το πως οι εταιρείες προσαρμόζονται στις μεταβαλλόμενες απαιτήσεις της αγοράς. Ναι, δείχνει τη δέσμευσή τους να παραμείνουν σχετικοί και ανταγωνιστικοί. Ας συζητήσουμε πως αυτές οι τάσεις θα μπορούσαν να επηρεάσουν τα σχέδια μας προς τα εμπρός. Φοβερή ιδέα. Η ενημέρωση θα μας βοηθήσει να πάρουμε καλύτερες αποφάσεις. Ανυπομονώ να εμβαθύνουμε σε αυτό το θέμα μαζί. Ναι, θα είναι διαφωτιστικό. Μάθημα 12. Ανακαλύπτοντας θησαυρούς. Η γιαγιά μου πήρε ένα μαχαίρι και άνοιξε το μάνταλο. Ο κορμός ήταν γεμάτος από κάθε είδους θησαυρούς. Αυτό ακούγεται ιντριγκαδόρικο. Η ανακάλυψη κρυμμένων αντικειμένων μπορεί να είναι τόσο συναρπαστική. Απολύτως. Είναι σαν να ανοίγεις μια χρονοκάψουλα γεμάτη αναμνήσεις. Μπορώ μόνο να φανταστώ τις ιστορίες πίσω από αυτούς τους θησαυρούς. Ναι, κάθε στοιχείο έχει πιθανώς μια ιδιαίτερη σημασία ή ιστορία που συνδέεται με αυτό. Μου αρέσει πως τέτοιες ανακαλύψεις μπορούν να μας συνδέσουν με το παρελθόν μας. Ας εξερευνήσουμε τι είδους θησαυρούς μπορεί να βρούμε στις οικογένειές μας. Ακούγεται σαν διασκεδαστική ιδέα. Θα μπορούσε να οδηγήσει σε μερικές συναρπαστικές ιστορίες. Είμαι ενθουσιασμένος να δω τι μπορούμε να αποκαλύψουμε μαζί. Μάθημα 13. Διαρκής αγάπη. Βοηθάνε άλλους ανθρώπους και βοηθούν ο ένας τον άλλον. Είναι παντρεμένοι για πάνω από 50 χρόνια. Αυτό είναι απίστευτο. Μια τέτοια μακροχρόνια συνεργασία είναι πραγματικά εμπνευσμένη. Ναι, και δείχνει πως η αγάπη μπορεί να ανθίσει μέσω της αμοιβαίας υποστήριξης. Απολύτως. Είναι όμορφο να βλέπεις τη δέσμευσή τους μεταξύ τους. Θαυμάζω πως αντιμετωπίζουν μαζί τις προκλήσεις της ζωής. Ναι, η ομαδική τους εργασία είναι εξαιρετικό παράδειγμα για άλλους. Ελπίζω να έχω αυτό το είδος διαρκούς αγάπης στη ζωή μου. Κι εγώ. Είναι μια απόδειξη της δύναμης της συντροφικότητας. Ας γιορτάσουμε την αγάπη τους και ας μάθουμε από τις εμπειρίες τους. Μάθημα 14.
Δυσαρέσκεια των Αμερικανικών αποικιών. Οι αποικίες στη Βόρεια Αμερική άρχισαν να αισθάνονται δυσαρεστημένες με την κυβέρνησή τους. Ναι, ήταν απογοητευμένοι γιατί δεν εκπροσωπήθηκαν στο Αγγλικό Κοινοβούλιο. Ακριβώς. Αυτή η έλλειψη εκπροσώπησης τροφοδότησε την επιθυμία τους για ανεξαρτησία. Είναι ενδιαφέρον πως αυτά τα συναισθήματα οδήγησαν σε σημαντικά ιστορικά γεγονότα. Ναι, πυροδότησε κινήσεις που τελικά άλλαξαν το ρου της ιστορίας. Πιστεύω ότι η κατανόηση αυτού του πλαισίου είναι ζωτικής σημασίας για την κατανόηση της σύγχρονης διακυβέρνησης. Απολύτως. Ας εξερευνήσουμε περισσότερα για τα γεγονότα που εκτελήχθηκαν εκείνη την περίοδο. Φοβερή ιδέα. Είναι συναρπαστικό να βλέπουμε πως η ιστορία διαμορφώνει το παρόν μας. Ανυπομονώ να μάθουμε μαζί. Μάθημα 15. Αγορές ειδών περιποίησης. Για σας, θα αγοράσετε προϊόντα περιποίησης σήμερα. Ναι, πρέπει να ανεβάσω τα απαραίτητα για το μπάνιο. Έχω ξεμείνει σε μερικά πράγματα. Ακούγεται καλή ιδέα. Έχοντας όλα όσα χρειάζεστε κάνει τη ζωή πιο εύκολη. Απολύτως. Δεν αντέχω να ξεμείνω από σημαντικά αντικείμενα όπως οδοντόκρεμα ή σαμπουάν. Το ίδιο νιώθω κι εγώ. Είναι πάντα καλύτερο να είστε προετοιμασμένοι, ειδικά για προσδόκητα ταξίδια. Ναι, και μου αρέσει να δοκιμάζω νέα προϊόντα όσο είμαι σε αυτό. Αυτή είναι μια εξαιρετική προσέγγιση. Η εξερεύνηση νέων εμπορικών σημάτων μπορεί να είναι διασκεδαστική. Οριστικά. Πάμε στο κατάστημα. Είμαι σίγουρος ότι θα βρούμε κάποιες καλές προσφορές. Ανυπομονώ. Οι αγορές για προϊόντα περιποίησης μπορεί να είναι εκπληκτικά ευχάριστες. Μάθημα 16. Διαμονή για διακοπές. Όταν οι γονείς μου πηγαίνουν διακοπές, συνήθως μένουν σε ένα μοτέλ ή ένα ξενοδοχείο, το οποίο είναι βολικό για τα ταξίδια τους. Αυτή είναι μια κοινή επιλογή. Η διαμονή σε μοτέλ ή ξενοδοχεία μπορεί να τους προσφέρει άνεση και προσβασιμότητα κατά τη διάρκεια των ταξιδιών τους. Ακριβώς. Τους επιτρέπει να επικεντρωθούν στο να απολαμβάνουν τις διακοπές τους χωρίς την ταλαιπωρία του μαγειρέματος ή του καθαρισμού μετά. Ναι, και η ύπαρξη ανέσεων όπως η υπηρεσία δωματίου και οι πισίνες μπορεί να βελτιώσει τη συνολική εμπειρία και χαλάρωση. Πιστεύω ότι είναι σημαντικό για αυτούς να αισθάνονται άνετα και να έχουν ένα μέρος για να χαλαρώσουν μετά από μια κουραστική μέρα εξερεύνησης. Απολύτως. Η έβρεση των κατάλληλων καταλυμάτων μπορεί να κάνει τη διαφορά στη δημιουργία ξέχαστων εμπειριών διακοπών. Νομίζω ότι πρέπει να εξετάσουμε παρόμοιες ρυθμίσεις για το επερχόμενο ταξίδι μας. Θα μας επέτρεπε να μεγιστοποιήσουμε την απόλαυσή μας. Αυτό ακούγεται σαν μια υπέροχη ιδέα. Ας ερευνήσουμε ορισμένες επιλογές που ταιριάζουν στον προϋπολογισμό και τις προτιμήσεις μας. Ναι, και ας παρακολουθούμε τοποθεσίες που προσφέρουν επίσης μοναδικές εμπειρίες. Θα κάνει το ταξίδι μας ακόμα πιο συναρπαστικό. Μάθημα 17. Επιλογές επικοινωνίας. Χρησιμοποιώ το τηλέφωνό μου για να επικοινωνώ μαζί τους όσο λείπω. Είναι μια τόσο έξυπνη κίνηση σε αυτή τη ψηφιακή εποχή. Ναι, η παραμονή συνδεδεμένη είναι τόσο εύκολη τώρα, χάρη στην κινητή τεχνολογία. Βοηθά στη διατήρηση των σχέσεων παρά την απόσταση. Ακριβώς. Το βρήκα απίστευτα χρήσιμο για το συντονισμό των σχεδίων και τη διασφάλιση ότι όλοι βρίσκονται στην ίδια σελίδα. Απολύτως. Είναι εκπληκτικό πόσο γρήγορα μπορούμε να ανταλλάξουμε μηνύματα, φωτογραφίες, ακόμη και βιντεοκλήσεις για να νιώθουμε πιο κοντά. Νομίζω ότι βοηθά στην ανακούφιση από τη μοναξιά που μπορεί να προκύψει όταν λείπεις από το σπίτι.
Ναι, και επιτρέπει αυθόρμητες συνομιλίες που μπορούν να φωτίσουν τη μέρα σας, ανεξάρτητα από το που βρίσκεστε. Δεν θα μπορούσα να συμφωνήσω περισσότερο. Σας βοήθησε να νιώσετε περισσότερο συνδεδεμένοι όταν ταξίδεψατε πρόσφατα? Οριστικά. Μου άρεσε να μπορώ να μοιράζομαι τις εμπειρίες μου σε πραγματικό χρόνο και αυτό έκανε τους φίλους μου να νιώθουν ότι ήταν μέρος του ταξιδιού. Αυτό είναι υπέροχο. Ας φροντίσουμε να συνεχίσουμε να χρησιμοποιούμε τα τηλέφωνά μας με σύνεση για να παραμείνουμε συνδεδεμένοι, ακόμη και κατά τη διάρκεια των δικών μας περιπετειών. Μάθημα 18. Πολιτική επίγνωση. Όσον αφορά τους υποψηφίους και τις πολιτικές τους, αυτή είναι μια σοφή προσέγγιση για να παραμείνετε ενημερωμένοι, ειδικά κατά την εκλογική περίοδο. Έχω κάνει πολλή έρευνα για διάφορους υποψηφίους. Η κατανόηση των πλατφορμών τους είναι απαραίτητη για τη λήψη τεκμηριωμένων αποφάσεων. Ακριβώς. Είναι σημαντικό να γνωρίζουμε όχι μόνο τις υποσχέσεις τους, αλλά και πως αυτές οι πολιτικές μπορεί να επηρεάσουν την κοινότητά μας και το μέλλον μας. Ναι, και η συμμετοχή σε συζητήσεις σχετικά με τις πολιτικές τους μπορεί να μας βοηθήσει να κατανοήσουμε καλύτερα τις επιπτώσεις των επιλογών μας. Πιστεύω ότι το να είμαστε ενημερωμένοι ψηφοφόροι μας δίνει τη δυνατότητα να υποστηρίξουμε τα ζητήματα που έχουν μεγαλύτερη σημασία για εμάς. Απολύτως. Είναι ευθύνη μας να συμμετέχουμε στη δημοκρατική διαδικασία και να ζητάμε από τους ηγέτες μας υπεύθυνους. Χαίρομαι που κάνουμε αυτή τη συζήτηση. Είναι ζωτική σημασίας να ενθαρρύνουμε άλλους να συμμετάσχουν και να είναι προορατικοί για τα πολιτικά τους καθήκοντα. Ναι. Ας συνεχίσουμε να μοιραζόμαστε πληροφορίες και πόρους που μπορούν να βοηθήσουν τους φίλους και την οικογένειά μας να παραμείνουν ενημερωμένοι επίσης. Μαζί, μπορούμε να προωθήσουμε μια κοινότητα που εκτιμά την εκπαίδευση και την ευαισθητοποίηση όσον αφορά την πολιτική δέσμευση. Μάθημα 19. Πολιτιστική ποικιλομορφία. Είναι συναρπαστικό να σκεφτόμαστε πως μερικοί Γάλλοι, Καναδοί και Ακαδοί έχουν διαμορφώσει την κουλτούρα αυτού του νησιού όλα αυτά τα χρόνια. Πράγματι, οι μοναδικές παραδόσεις και οι ιστορίες τους προσθέτουν τόσο πολύ πλούτο στην τοπική κοινωνία, κάτι που πρέπει να γιορτάσουμε. Απολύτως. Είναι ενδιαφέρον πως κατάφεραν να διατηρήσουν τη διακριτή τους ταυτότητα, ενώ ενσωματώθηκαν στον ευρύτερο πολιτιστικό ιστό. Ναι, και ο τρόπος που συνδυάζουν τη γλώσσα και τα έθιμά τους στην καθημερινή ζωή δημιουργεί μια ζωντανή ατμόσφαιρα που δεν μοιάζει πουθενά αλλού. Συχνά αναρωτιέμαι πόσο έχει αλλάξει η κοινωνική δυναμική του νησιού λόγω αυτής της πολιτιστικής αλληλεπίδρασης με τα χρόνια. Πρέπει να είναι ένα μεγάλο ταξίδι για αυτούς, εξισορροπώντας την κληρονομιά τους, προσαρμόζοντας παράλληλα τις αλλαγές που έρχονται με τη σύγχρονη κοινωνία. Ακριβώς. Και είναι σημαντικό για όλους να εκτιμούν και να σέβονται αυτές τις διαφορές, καθώς συμβάλλουν σε μια κοινότητα χωρίς αποκλεισμούς. Συμφωνώ απόλυτα. Η κατανόηση και η αποδοχή της διαφορετικότητας μπορεί να καλλιεργήσει την αίσθηση του ανήκειν σε όλους τους εμπλεκόμενους. Είναι μια όμορφη υπενθύμηση ότι η πολιτιστική ανταλλαγή μας εμπλουτίζει όλους και πρέπει να είμαστε περήφανοι για την κοινή μας ιστορία. Μάθημα 20. Γλωσσική εξέλιξη. Έχετε σκεφτεί ποτέ πώς εξελίχθηκε η αγγλική γλώσσα, ειδικά όταν άρχισε να ενσωματώνει όρους από την επιστήμη και την τεχνολογία? Είναι πολύ ενδιαφέρον να βλέπεις πως νέες λέξεις και φράσεις εισήλθαν στη γλώσσα πριν από μερικές εκατοντάδες χρόνια, αντανακλώντας τις μεταβαλλόμενες προτεραιότητες της κοινωνίας. Απολύτως, και είναι συναρπαστικό πως αυτοί οι όροι αποτυπώνουν συχνά την ουσία των νέων ανακαλύψεων και καινοτομιών που διαμόρφωσαν τον κόσμο. Ναι, και ο τρόπος με τον οποίο η γλώσσα προσαρμόζεται για να συμπεριλάβει αυτές τις έννοιες δείχνει πόσο δυναμική και ανταποκρινόμενη μπορεί να είναι η επικοινωνία. Είναι σχεδόν σαν ένας ζωντανός οργανισμός, που αναπτύσσεται και αλλάζει συνεχώς με κάθε νέα γενιά και τεχνολογική πρόοδο. Στα σίγουρα.
Και είναι εκπληκτικό να σκεφτόμαστε πως αυτές οι αλλαγές επηρεάζουν όχι μόνο το λεξιλόγιο, αλλά και τον τρόπο που σκεφτόμαστε και εκφραζόμαστε. Ακριβώς. Αυτή η εξέλιξη στη γλώσσα υπογραμμίζει πραγματικά τη διασύνδεση του πολιτισμού, της επιστήμης και της επικοινωνίας με την πάροδο του χρόνου. Μου αρέσει αυτή η προοπτική. Μας υπενθυμίζει ότι η γλώσσα δεν είναι απλώς ένα εργαλείο επικοινωνίας, αλλά και μια αντανάκλαση του συλλογικού μας ταξιδιού. Είναι ένα συναρπαστικό θέμα και νομίζω ότι είναι σημαντικό για τους μαθητές να εκτιμήσουν την ιστορία πίσω από τις λέξεις που χρησιμοποιούν καθημερινά. Μάθημα 21. Άνεση κατά τη φροντίδα. Είναι καθησυχαστικό να γνωρίζω ότι όταν πάω στη διαδικασία μου, η μητέρα μου θα είναι εκεί για να με στηρίξει σε όλη την εμπειρία. Αυτό είναι υπέροχο να το ακούς, το να έχεις κάποιον οικείο δίπλα σου μπορεί πραγματικά να κάνει μια σημαντική διαφορά στο πώς νιώθεις σε τέτοιες στιγμές. Οριστικά. Έχω ακούσει ότι οι νοσοκόμες είναι πολύ προσεκτικές και θα κάνουν ομικρόν με τόνο, τι καλύτερο μπορούν για να προσφέρουν μια παρηγορητική ατμόσφαιρα όσο είμαι εκεί. Ναι, και γνωρίζοντας ότι θα σας προσφέρουν ένα ποτό και θα σας βοηθήσουν να νιώσετε άνετα, μπορεί να σας βοηθήσει να απαλύνετε οποιοδήποτε άγχος μπορεί να έχετε. Είμαι πραγματικά ευγνώμων για τη φροντίδα που παρέχουν. Είναι τόσο σημαντικό να έχετε συμπονετικούς επαγγελματίες σε περιόδους αβεβαιότητας. Είναι πραγματικά, και νομίζω ότι είναι υπέροχο που έχετε ένα σύστημα υποστήριξης, το οποίο μπορεί να κάνει την όλη διαδικασία να αισθάνεται λιγότερο τρομακτική. Ακριβώς. Απλώς γνωρίζοντας ότι δεν θα είμαι μόνος με βοηθά να το προσεγγίσω αυτό με μια πιο θετική νοοτροπία. Αυτό είναι το πνεύμα. Η εστίαση στη φροντίδα και την υποστήριξη που λαμβάνετε μπορεί πραγματικά να αλλάξει την οπτική σας κατά τη διάρκεια τέτοιων εμπειριών. Και είναι μια υπενθύμηση του πόσο ζωτική σημασία είναι να έχετε ένα ισχυρό δίκτυο υποστήριξης, ειδικά όταν αντιμετωπίζετε προκλήσεις στη ζωή. Μάθημα 22. Η ναυτική κληρονομιά. Γνωρίζατε ότι για σχεδόν 200 χρόνια, οι ψαράδες εργάζονται στο Pittsburgh Cove, συμβάλλοντας στην πλούσια θαλάσσια κληρονομιά του. Αυτό είναι απίστευτο. Η ιστορία αυτού του τόπου είναι τόσο συνυφασμένη με τον ωκεανό και τη ζωή όσων βασίζονται σε αυτόν και τα πρωτοζήν. Ναι, και είναι συναρπαστικό να σκεφτόμαστε πως οι παραδόσεις και οι πρακτικές τους έχουν περάσει από γενναίες. Απολύτως. Οι ιστορίες αυτών των ψαράδων είναι σαν απόϊχοι του παρελθόντος, θυμίζοντας μια πιο απλή εποχή συνδεδεμένη με τη φύση. Και το μαγευτικό τοπίο γύρω από το Pittsburgh Cove προσθέτει στη γοητεία, καθιστώντας το απαραίτητο για όσους εκτιμούν την παράκτια ομορφιά. Οριστικά. Είναι ένα μέρος όπου το τραχή τοπίο συναντά τα ταραγμένα νερά του Ατλαντικού, δημιουργώντας μια μοναδική ατμόσφαιρα. Επιπλέον, ο τρόπος με τον οποίο η κοινότητα έχει εξελιχθεί ενώ διατηρεί τις αλλιευτικές της ρίζες αποτελεί απόδειξη ανθεκτικότητας και προσαρμοστικότητας. Συμφωνώ απόλυτα. Είναι ενθαρρυντικό να βλέπεις πως οι άνθρωποι εδώ τιμούν την κληρονομιά τους ενώ αγκαλιάζουν τις σύγχρονες προκλήσεις. Αυτός ο συνδυασμός παλιού και νέου εμπλουτίζει πραγματικά την πολιτιστική ταπετσαρία της περιοχής, προσελκύοντας επισκέπτες και ντόπιους. Μάθημα 23. Ιταλικές απολαύσεις. Ξέρεις, έχω ένα soft spot για την Ιταλική κουζίνα. Υπάρχει κάτι στις γεύσεις που πραγματικά αιχμαλωτίζει τους γευστικούς μου κάλικες. Καταλαβαίνω απόλυτα. Τα ζυμαρικά και η πίτσα είναι σίγουρα και οι αδυναμίες μου. Κάθε πιάτο φαίνεται να λέει μια ιστορία παράδοσης και πάθους. Ακριβώς. Είτε πρόκειται για κρεμόδι αλφρέιντο είτε για κλασική πίτσα μόργαριτα, υπάρχει μια καταμάχητη γοητεία σε κάθε μπουκιά. Και ας μην ξεχνάμε τα φρέσκα υλικά, όπως ο βασιλικός και οι ντομάτες, που πραγματικά αναδεικνύουν τα πιάτα σε κάτι εξαιρετικό. Ναι, η έμφαση στα ποιοτικά υλικά είναι αυτό που κάνει το ιταλικό φαγητό τόσο ξεχωριστό και ανακουφιστικό, σχεδόν σαν μια ζεστή αγκαλιά από μέσα.
Δεν θα μπορούσα να συμφωνήσω περισσότερο. Επιπλέον, η ποικιλία είναι ατελείωτη. Μπορείτε να εξερευνήσετε διάφορες περιοχές και τις μοναδικές ερμηνείες τους σε παραδοσιακές συνταγές. Απολύτως. Είναι συναρπαστικό πως κάθε περιοχή στην Ιταλία προσθέτει τη δική της ανατροπή, δίνοντάς μας αμέτρητες επιλογές για να επιδοθούμε. Και η εμπειρία της κοινής χρήσης ενός γεύματος, ειδικά σε ιταλικό περιβάλλον, δημιουργεί μια αίσθηση κοινότητας που είναι δύσκολο να αναπαραχθεί οπουδήποτε αλλού. Αυτό είναι αλήθεια. Τρώγοντας μαζί, περιτριγυρισμένοι από γέλια και καλή συζήτηση, κάνει το φαγητό ακόμα πιο νόστιμο. Μάθημα 24. Προσοχή στις λεπτομέρειες. Έτσι, παρατήρησα ότι υπάρχει ένα μικρό πρόβλημα με το πάτωμα. Φαίνεται να είναι ανομοιόμορφο σε ορισμένα σημεία. Αλήθεια, αυτό είναι σίγουρα κάτι που πρέπει να αντιμετωπίσουμε. Θα το σημειώσω αμέσως για να διασφαλίσουμε ότι θα διορθωθεί. Ναι, νομίζω ότι είναι σημαντικό να διατηρούμε τα πάντα σε καλή κατάσταση, ειδικά αν θέλουμε να δημιουργήσουμε ένα ασφαλές και άνετο περιβάλλον. Απολύτως. Θα φροντίσω να επικοινωνήσω με την ομάδα συντήρησης και να τους ενημερώσω ότι χρειαζόμαστε μια νέα λύση δαπέδου για αυτή την περιοχή. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Εκτιμώ την επιμέλεια σας στη φροντίδα αυτών των λεπτομεριών. Κάνει πραγματικά τη διαφορά στο πώς απολαμβάνουμε το χώρο. Σας ευχαριστώ. Πιστεύω ότι η προσοχή σε αυτές τις πτυχές συμβάλλει σε μια ευχάριστη εμπειρία για όλους τους εμπλεκόμενους. Ακριβώς. Ένα καλά διατηρημένο περιβάλλον αντανακλά τις αξίες και τη δέσμευσή μας στην ποιότητα και αφήνει μια μόνιμη εντύπωση στους επισκέπτες. Δεν θα μπορούσα να συμφωνήσω περισσότερο. Έχει να κάνει με τη δημιουργία μιας φιλόξενης ατμόσφαιρας που ενθαρρύνει τους ανθρώπους να αισθάνονται άνετα. Και είμαι σίγουρος ότι μόλις αντιμετωπιστεί το δάπεδο, θα ενισχύσει σημαντικά τη συνολική ελκυστικότητα του χώρου. Μάθημα 25. Εξερεύνηση νέων χόμπι. Σκεφτόμουν πως δεν έχω χόμπι αυτή τη στιγμή και νιώθω ότι χρειάζομαι κάτι για να πυροδοτήσει τη δημιουργικότητά μου. Αυτό είναι απολύτως κατανοητό. Η έβρεση ενός χόμπι μπορεί να είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να εκφραστείτε και να χαλαρώσετε από το καθημερινό άγχος. Ακριβώς. Τι προτείνετε να δοκιμάσω? Είμαι ανοιχτός σε ιδέες, αλλά απλά δεν ξέρω από πού να ξεκινήσω. Τι θα λέγατε να δοκιμάσετε τη ζωγραφική? Μπορεί να είναι απίστευτα θεραπευτικό και δεν χρειάζεται να είστε επαγγελματίας για να απολαύσετε τη διαδικασία. Αυτό ακούγεται ενδιαφέρον. Πάντα θαύμαζα την τέχνη, αλλά ποτέ δεν έκανα το βήμα να δημιουργήσω τη δική μου. Το παν είναι να διασκεδάζεις με αυτό. Μπορείτε να πειραματιστείτε με χρώματα και τεχνικές χωρίς καμία πίεση για να είστε τέλειοι. Αυτό είναι λογικό. Νομίζω ότι θα απολάμβανα την ελευθερία να εκφράζομαι μέσα από τα χρώματα σε έναν καμβά. Επιπλέον, θα μπορούσατε επίσης να εξετάσετε το ενδεχόμενο να παίξετε ένα όργανο. Η μουσική είναι μια άλλη υπέροχη διέξοδος δημιουργικότητας και συναισθημάτων. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Πάντα ήθελα να μάθω κιθάρα. Θα μπορούσε να είναι ένας φανταστικός τρόπος για να συνδυάσετε τη δημιουργικότητα με μια κοινωνική πτυχή. Μάθημα 26. Συμμετοχή νεανικού ποδοσφαίρου. Κάποτε, ελπίζω να δω μια στιγμή που ο αριθμός των κοριτσιών που παίζουν ποδόσφαιρο θα είναι ίσος με τον αριθμό των αγοριών μεταξύ των παιδιών σε πολλά μέρη του κόσμου. Αυτό θα ήταν ένα φανταστικό επίτευγμα. Το ποδόσφαιρο είναι ένα τόσο αγαπητό άθλημα παγκοσμίως και αξίζει να είναι χωρίς αποκλεισμούς για όλους. Συμφωνώ απόλυτα. Είναι σημαντικό να ενθαρρύνουμε τα νεαρά κορίτσια να συμμετέχουν στον αθλητισμό, καθώς προάγει την ομαδική εργασία και οικοδομεί αυτοπεποίθηση. Ναι, και η παροχή ίσων ευκαιριών μπορεί να βοηθήσει στην εξάρθρωση των στερεοτύπων και στην ενδυνάμωση της επόμενης γενιάς αθλητριών. Ακριβώς.
Πιστεύω ότι όταν τα κορίτσια βλέπουν πρότυπα στον αθλητισμό, τα εμπνέει να κυνηγήσουν τα πάθη τους χωρίς περιορισμούς. Απολύτως. Πολλές οργανώσεις εστιάζουν τώρα στην προώθηση της συμμετοχής των κοριτσιών, κάτι που είναι ένα σημαντικό βήμα προς τη σωστή κατεύθυνση. Είμαι ενθουσιασμένος που βλέπω πως εξελίσσεται αυτό το κίνημα και πως μπορεί να οδηγήσει σε μια πιο ισορροπημένη εκπροσώπηση στον αθλητισμό. Και εγώ. Είναι καιρός να γιορτάσουμε το ταλέντο και την αφοσίωση των νεαρών αθλητών εξίσου με τους άντρες ομολόγους τους. Ας συνεχίσουμε να υποστηρίζουμε πρωτοβουλίες που ενθαρρύνουν τα κορίτσια να ασχοληθούν με τον αθλητισμό. Μαζί, μπορούμε να βοηθήσουμε να κάνουμε τη διαφορά. Μάθημα 27. Σκέψεις για την πρόοδο. Καθώς αναλογίζω με την περασμένη δεκαετία, συνειδητοποιώ ότι οι συμπατριώτες μου και εγώ βρισκόμαστε τώρα 10 χρόνια μετά το μέσον ενός αιώνα που γνώρισε σημαντικές αλλαγές. Είναι αξιοσημείωτο να αναλογιστεί κανείς πόσο έχει εξελιχθεί κατά τη διάρκεια αυτής της περίοδου, ειδικά όσον αφορά τη τεχνολογία και τους κοινωνικούς κανόνες. Απολύτως. Οι εξελίξεις που έχουμε δει έχουν αλλάξει την καθημερινότητά μας, καθιστώντας απαραίτητο να προσαρμοστούμε και να αναπτυχθούμε μαζί τους. Ναι, και είναι επίσης ενδιαφέρον να σκεφτούμε πως αυτές οι αλλαγές έχουν επηρεάσει τις αξίες και τις προοπτικές μας ως κοινωνία. Συμφωνώ απόλυτα. Χρειάστηκε να αντιμετωπίσουμε διάφορες προκλήσεις και ευκαιρίες που έχουν διαμορφώσει τη συλλογική μας ταυτότητα. Είναι ένα ταξίδι ανάπτυξης, έτσι δεν είναι? Κάθε εμπειρία συμβάλλει στην κατανόηση του τι σημαίνει να είσαι μέλος αυτής της κοινότητας. Οριστικά. Και καθώς προχωράμε, είναι σημαντικό να αναλογιστούμε το παρελθόν μας, ενώ αγκαλιάζουμε το μέλλον με ανοιχτά μυαλά. Δεν θα μπορούσα να το πω καλύτερα ο ίδιος. Η ιστορία μας χρησιμεύει ως θεμέλιο για την οικοδόμηση ενός πιο φωτεινού και χωρίς αποκλεισμούς αύριο. Ακριβώς. Είναι ενθαρρυντικό να σκεφτόμαστε τις δυνατότητες που έχουμε μπροστά μας και πώς μπορούμε να συμβάλλουμε στη θετική αλλαγή στην κοινωνία μας. Μάθημα 28. Ρουτίνα γυμναστικής. Ασκήστε τακτικά για τη φυσική σας κατάσταση. Ανακάλυψα ότι με βοηθάει πραγματικά να διατηρήσω τα επίπεδα ενεργειάς μου και τη γενική μου ευεξία. Ναι, το κάνω. Πηγαίνω για τζόκινγκ κάθε πρωί, και έχει γίνει ένα ουσιαστικό μέρος της καθημερινής μου ρουτίνας που πραγματικά ανυπομονώ. Αυτό ακούγεται φανταστικό. Το τζόκινγκ είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να ξεκινήσετε τη μέρα σας, ειδικά με τον καθαρό αέρα και το ήσυχο περιβάλλον. Απολύτως. Όχι μόνο με κρατά σε φόρμα, αλλά καθαρίζει το μυαλό μου και δίνει θετικό τόνο για την υπόλοιπη μέρα. Συμφωνώ απόλυτα. Υπάρχει κάτι αναζωογονητικό στο να είσαι σε εξωτερικούς χώρους και να κινείς το σώμα σου σε ρυθμό με τη φύση. Ναι, και μου αρέσει το πως το τζόκινγκ μου επιτρέπει να συνδεθώ με το περιβάλλον μου, είτε πρόκειται για ένα ήσυχο πάρκο είτε για μια πολυσύχναστη γειτονιά. Ακούγεται σαν ένας υπέροχος τρόπος για να ενσωματώσετε τόσο τη φυσική κατάσταση όσο και την προσοχή στη ζωή σας. Ακριβώς. Και μου δίνει επίσης την ευκαιρία να ανακαλύψω νέες διαδρομές και να εξερευνήσω διάφορες περιοχές της πόλης. Αυτή είναι μια υπέροχη προοπτική. Νομίζω ότι πρέπει να σκεφτώ να ξεκινήσω τη δική μου ρουτίνα πρωινού τζόκινγκ για να αποκομίσω αυτά τα ωφέλη. Μάθημα 29. Ονειρεύομαι τη Χαβάη. Έχετε σκεφτεί ποτέ πόσο καταπληκτικό θα ήταν να επισκεφτείτε τη Χαβάη? Τα καταπράσινα τοπία και οι εκπληκτικές παραλίες μοιάζουν με παράδεισο. Ακούγεται υπέροχο. Η ιδέα να χαλαρώσετε σε μια όμορφη παραλία με φοίνικες να λυκνίζονται στο αεράκι είναι τόσο ελκυστική. Και ας μην ξεχνάμε την απίστευτη κουλτούρα και τη ζεστή φιλοξενία των ανθρώπων εκεί. Είναι πραγματικά μια μοναδική εμπειρία. Απολύτως. Έχω ακούσει ότι είναι απαραίτητο να παρακολουθήσετε ένα παραδοσιακό λουάου, όπου μπορείτε να απολαύσετε νόστιμο φαγητό και μαγευτικές παραστάσεις.
Ναι, η μουσική και ο χορός χούλα δημιουργούν μια τόσο ζωντανή ατμόσφαιρα. Αισθάνεται σαν ένα συναρπαστικό ταξίδι στην καρδιά της κουλτούρας της Χαβάης. Επιπλέον, υπάρχουν τόσες πολλές δραστηριότητες για να απολαύσετε, από κολύμβηση με αναπνευστήρα σε κρυστάλλινα νερά μέχρι πεζοπορία σε μονοπάτια που κόβουν την ανάσα με πανοραμική θέα. Ακριβώς. Θα ήθελα πολύ να εξερευνήσω τα ηφαιστειακά τοπία και ίσως ακόμη και να δοκιμάσω να κάνω σερφ σε αυτά τα διάσημα κύματα. Αυτό ακούγεται σαν περιπέτεια. Θα μπορούσαμε επίσης να επισκεφτούμε τις ιστορικές τοποθεσίες και να μάθουμε περισσότερα για την πλούσια ιστορία των νησιών. Οριστικά. Ένα ταξίδι στη Χαβάη δεν θα ήταν μόνο διακοπές, αλλά και ευκαιρία για προσωπική ανάπτυξη και εξερεύνηση. Μάθημα 30. Συζητήσεις για την πνευματική ιδιοκτησία. Νομίζω ότι είναι σημαντικό να αφιερώσουμε λίγο χρόνο για να συζητήσουμε τα δικαιώματα πνευματικής ιδιοκτησίας, ειδικά στο τρέχον έργο μας. Συμφωνώ απόλυτα. Η κατανόηση αυτών των δικαιωμάτων θα μας βοηθήσει να προστατεύσουμε τις ιδέες και τις καινοτομίες μας προχωρώντας. Ακριβώς. Θα πρέπει επίσης να εμβαθύνουμε στη σημασία των συμφωνιών εμπιστευτικότητας για τη διαφύλαξη ευαίσθητων πληροφοριών εντός της ομάδας μας. Ναι, η εμπιστευτικότητα είναι το κλειδί κατά τη συνεργασία σε δημιουργικά έργα, καθώς διασφαλίζει ότι όλοι αισθάνονται ασφαλείς μοιράζονται τις σκέψεις τους. Πιστεύω ότι αντιμετωπίζοντας αυτά τα θέματα εκ των προτέρων, μπορούμε να δημιουργήσουμε μια ισχυρή βάση που βασίζεται στην εμπιστοσύνη και το σεβασμό για τη συνεισφορά του άλλου. Απολύτως. Όχι μόνο θα προστατεύσει τη δουλειά μας, αλλά και θα ενισχύσει ένα περιβάλλον συνεργασίας όπου όλοι νιώθουν ότι εκτιμώνται. Και το να έχουμε σαφείς οδηγίες θα μας βοηθήσει να αποφύγουμε πιθανές διαφωνίες στο μέλλον, επιτρέποντάς μας να εστιάσουμε σε αυτό που πραγματικά έχει σημασία, τη δημιουργικότητά μας. Αυτό είναι ένα σπουδαίο σημείο. Όταν ο καθένας κατανοεί τα δικαιώματα και τις υποχρεώσεις του, ενισχύει την παραγωγικότητα και τα κίνητρά μας. Χαίρομαι που είμαστε στην ίδια σελίδα σχετικά με αυτό. Δείχνει ότι δεσμευόμαστε να δημιουργήσουμε μια θετική και επαγγελματική ατμόσφαιρα.